Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε GTA και πάμε. Εδώ θα πάρουμε την αμαξάρα του Franklin. Τέλεια. Μπήκαμε. Πάμε τώρα. Κάνουμε βόλτες. Θα κλέψουμε και κάποια μηχανή πάνω. Τρακάραμε. Θα κάνουμε και με μηχανάκια, αλλά και με αμάξι. Μην ξεχάσετε να πατήσετε like και εγγραφή, καμπανάκι και κουδουνάκι. Αυτά. Περνάμε όλους, έχουμε το πιο γρήγορο αμάξι. Όχι. Όχι, πέθανα, πώς και πέθανα. Ωραία, είμαστε μετά από το νοσοκομείο. Εν τω μεταξύ δεν έχω όπλα. Για να δω πόσα λεφτά έχω. 73 ευρώ. Και το όπλο, πάμε να δούμε πόσο κάνει τώρα. Αναγκαστικά τώρα μπορούμε να κλέψουμε ένα αμάξι. Το δικό μας χάλασε. Τώρα πάμε να δούμε στη μέση. Προσπάθησα να κλέψω, τι είπε εσύ. Πιο πολύ το βράδυ βγαίνουν μηχανάκια, οπότε θα περιμένουμε μέχρι το βράδυ, θα πάμε να δούμε και μπορεί τι κορνάρεις. Το αμάξι θέλει. Πού πας. Πάμε να δούμε. Γκέλικ. Θα το πάρουμε. Όχι ρε φίλε. Πες μου ότι πέθανε, θα με κυνηγήσει η αστυνομία. Γίνουμε, βλακίες κάνω. Έλα τώρα να το προλάβω το Αγγέλικα. Ή ό,τι είναι αυτό. Τέλειο, το θέλω. Ευχαριστώ. Με βρεις εμένα. Όπα ρε. Βλέπεις κάπου διάβαση. Αστυνομία. Τώρα με της αστυνομίας δεν έκανε κάτι κακό. Δεν είχα αμάξι. Περιμένετε πάμε στο GPS. Πού είναι το όπλο, τώρα. Εδώ είναι το πιο κοντινό που θέλω. Γιατί θα με κυνηγήσει η αστυνομία όποτε. Έχουμε αστυνομία, μας κυνηγάνε. Κοιτάξτε εδώ. Μποτάκι αστυνομική. Δεν πάει και βήμα αυτό το αμάξι. Να είχα το δικό μου τώρα. Πέρα 2 ώρες να στρίψει. Πρέπει να τους ξεφύγω. Άντε προχωρήστε. Πρώτα θα ξεφύγουμε από τους αστυνομικούς, τι γίνεται. Δεν ξέρω γιατί πάω έτσι, αλλά μου έχουν σκάσει τα λάστιχα ή όχι. Ρε, γιατί με τρακάρει αυτός. Ακούστε τώρα κόλπο. Πάμε εδώ. Κλέβουμε δρόμο. Έχει και πιο πολλά αμάξια, τους ξεφύγω. Πάνω από κάτω. Μέχρι στιγμής θα πάω καλά. Μου δείχνει μια αστυνομία μπροστά. Να
Νάτι. Εντάξει. Εγώ. Ξεφεύγω. Είναι... Ω, μηχανή. Τώρα δεν μπορώ να το. Τι είπες εσύ? Πάμε. Αχα. Σούζα. Δεν ξεφύγω ποτέ. Σούζα. Ευτυχώς αυτή η μηχανή πάει γρήγορα και δεν ισόταν εκείνο το γελικό. Είναι και σούζες. Πάμε, το πατάμε. Κόβουμε λίγο. Ανοίγουμε γκάζι. Εδώ αστυνομικούς παστικούς. Δεν σε αφήνουν στην ησία σου. Κοίτα εδώ. Προχώρα! Δεν έχω άπειρο χρόνο. Άμα ανάποδα. Θα κερδίσουμε χρόνο. Εκτός κι άμα τρακάρουμε. Αυτό δεν το θέλουμε. Κόβω. Με κυνηγάνε ή σταμάτησαν? Επιτέλους ξέφυγα. Και πήγα και κοντά στο πλάτικο σχεδόν. Έλα ρε φίλε, ακόμα με κυνηγάνε. Ένας με κυνηγάει ακόμα. Στρίβουμε από εδώ γιατί από εδώ μου έρχεται. Κοίτα εκεί. Τώρα θέλω. Πάμε σούζα. Πάμε. Από εδώ δεν θα με πιάσω. Πες μου ότι ξέφυγα. Κοιτάξτε εδώ σούζα. Μην τρακάρω. Ωραία, τώρα μπορούμε να πάμε. Συγγνώμη. Σας παρακαλώ, μην με κυνηγήσει η αστυνομία, εντάξει, ευτυχώς. Τι κάνεις? Στρέφουμε εδώ. Πάμε με λίγο σούζα. Όχι, έπεσα. Μεγάλη σούζα έκανα. Θα προσπαθήσω να φτάσω με σούζα μέχρι εκεί πέρα που θέλω. Αν και δεν νομίζω. Όχι, δεν μπορώ. Συγγνώμη. Περάσω. Να. Λάθος, πρέπει να στρίψω. Εσείς παιδιά, τι σας αρέσει πιο πολύ, τα αμάξι στο GTA, ως παίζετε δηλαδή, ή το μηχανάκι? Γράψτε μου στα σχόλια. Εμένα πάντως μου αρέσει πιο πολύ το μηχανάκι. Δεν είναι και πιο γρήγορο. Κι άλλη μηχανή, ωραία είναι και αυτή, αλλά πιο πολύ είναι. Αλλά αυτή ήταν... λάθος. Σπινιάρουμε. Ένα γρήγορο αμάξι. Έβαλα κράνος, πάντα κράνος. Τόση ώρα δεν είχα βάλει. Πετάμε λίγο το κράνος τώρα, αλλά πυροβολημένος είμαι. Για να δούμε. 350 ευρώ από πιστόλι, όχι, δεν έχω.
λεφτά δυστυχώς. Περάσαμε όλους. Σούζα. Το σήκωσε. Εντάξει, τώρα θα σηκώσω την πισερόδα μου. Δεν είχα πολύ φορά. Ρουμωτός. Έλα τώρα. Το γρήγορα αμάξι από πριν. Θα το περάσω, έχω πιο γρήγορα μηχανάκι. Τέλειο αυτό το αμάξι. Όχι ρε φίλε, τρακάραμε. Μην πεθάνω. Ωραία, θα κάνω λίγο ακόμη μηχανή και θα πάρω και ένα αμάξι. Αρχικά αυτή η μηχανή θέλει πλύσιμο. Θα πάμε να την πλύνω. Όχι. Όχι. Εδώ. Το παγιέτο κατέβηκα. Πάμε με Σούζα. Ωραία, θα βάλω ένα challenge. Άμα το πάω μόνο Σούζα, θα... Καλά, περιμένετε. Μέχρι εκεί, μέχρι εκείνο το δέντρο. Τι έκανα. Μέχρι εκείνο εκεί το πρώτο, βασικά το δεύτερο δέντρο. Θα πατήσω το όλοι like και γραφή. Πάμε. Το έκανα. Like και γραφή. Όσοι είστε καινούργιοι like. Ρε, όλο γρήγορα αμάξια βλέπω σήμερα. Πολύ ωραίο, θα ήθελα να το πάρω, αλλά σε λίγο. Τι άλλο. Ωραία, τώρα πρέπει να πάμε για να δω λίγο το χάρτη. Ωραία, θα πάμε εκεί. Αλλά εκεί πέρα θα πάμε με αμάξι, όπως είπα και πριν. Ή να κάνω challenge μόνο στη μηχανή χωρίς να κουμπάω κάτω. Θα το κάνω αυτό. Είδα supercar. Δεν χάνω το challenge, είναι πολύ καλό αυτό το supercar, το θέλω. Ωραία, δεν θέλω να σπάσω το τζάμι για να το πάρω, θέλω να το ξεκλειδώσω, έτσι ναι. Αμέ, τέλειο, Στρίβουμε εδώ. Από τέλειο δεν είναι, παιδιά, γράψτε στα σχόλια αυτό το αμάξι. Να αλλάξω λίγο κάμερα. Ωραία, πάμε τώρα να πάρουμε το αερόστατο. Να δούμε άμα θέλει λεφτά κιόλας και δεν έχω πάει. Περνά άλλους. Πολύ ωραίο είναι και το αμάξι. Τέλειο αμάξι για αυτός. Και εγώ έχουμε τα καλύτερα αμάξι. Θα το ακούσω λίγο. Δεν ξέρω αν ακούγεται σε εσάς, αλλά ακούγεται.
Όχι. Τι μου κάνει. Έτσι θα τρεκάρω εκεί. Έτσι πάω σωστά, ναι. Όχι, ποδήλατο είναι αυτό ή μηχανάκι. Μηχανή, κάτσε. Θα την πάρω. Αυτή η μηχανή. Σούζω. Αυτό ο δρόμος. Αυτή η μηχανή δεν πάει βήμα. Πώς να και με κυνηγάει η αστυνομία. Εντάξει. Νομίζω δεν με κυνηγάει. Πατήστε ένα like για μια εγγραφή για αυτό που θα κάνω τώρα. Θα πηδήξω από τη ράμπα. Θα προσπαθήσω δηλαδή. Πάμε. Δεν πάει και βήμα αυτή, τι να πηδήξω εδώ. Ω, παιδιά! Like, εγγραφή. Μεσούζα. Ας το πετύχω. Μακάρι να το πετύχω. Ένα μάξι εκεί φαίνεται ότι είχε κολλήσει. Ω, το κατάφερα, like, subscribe. Τι γίνεται, ακούω σιρήνες. Και δεν μου δείχνει την κυνηγάει, κανείς οπότε πάμε χαλαρά. Πριν μας κυνηγήσει. Sorry φίλε. Γιατί από το δρόμο δεν θα την βγάλουμε. Εμένα με κυνηγάνε, ακούγεται πολύ κοντά, έτσι. Κάτσε να δω. Ο Φράγκλιν μου ξέρει σούζες. Οχ. Ωραία, πάμε που... Θα πάω μέχρι εκεί με σούζες, αν και είναι κοντά, αλλά δεν μπορώ. Πρέπει να στρέψω. Κοιτάξτε εδώ το αερόσατο. Ωραία, σε εδώ τη μηχανή. Να την βάρκα. Πώς θα πηδήξω εδώ μέσα. Α, έχει πόρτα. Μπορώ να μπω. Εντάξει. Θα την μπαρκάρω. Πού είναι την μπάρκα. Θα την μπαρκάρω εδώ. Ή όχι. Εδώ. Καταλαβαίνουμε τώρα. Βγάλε κράμι σου. Μην βαράς τη μηχανή σου. Μπρο. Ωραία, πάμε. Μπαίνω! Παιδιά, μπήκα! Να και εκεί η μηχανή μου. Ωραία, τώρα πρέπει να μάθω πώς να το οδηγάω. Νομίζω... Πετάω! Είναι σαν το αμάξι. Κάτσε να δω αν έχασα λεφτά, γι' αυτό όχι εντάξει. Γιατί πρέπει να... Κοιτάξτε εδώ πως ωραία είναι η πόλη. Θα πάμε προς την πόλη τώρα.
Τώρα χαλαρώστε, πάμε βόλτα. Να δούμε όλη την πόλη. Ωραία, κατάλαβα πώς δουλεύει αυτό το πράγμα. Είναι σχεδόν σαν το αμάξι. Πρώτη φορά το παίρνω. Τέλειο είναι. Κοιτάξτε πόσο μικρή φαίνεται η θέση του οδηγού. Θα προσπαθήσω να κάτσω εκεί πάνω. Κάτι λέει εκεί πάνω. Είναι. Πολύ αργά πάει αυτό. Ωραία, τώρα γυρνάμε πίσω. Κατεβαίνω λίγο. Κοιτάξτε τα σύννεφα. Άμα πηδήξω, τι θα γίνει? Δεν έχω αερόστατο. Να το κάνω, λέτε? Εδώ ήταν που ήμουνα ή απέναντι? Θα πάω απέναντι. Θα πηδήξω. Οχ. Δεν έχω τίποτα. Βγάλε κάτι. Κοιτάξτε. Τώρα πώς θα πεθάνω, θα φάω τούμπα. Οκ, πέφτω πάρα πολύ γρήγορα, θα πεθάνω. Πάμε πάλι τώρα στο νοσοκομείο. Επίσης πατήστε like, subscribe για να φτάσουμε τους 1000 subscribers. Αυτός είναι ο στόχος μας. Yeah boy, ωραία αμάξι έχει. Έλα, θέλω να μπω μαζί σου. Ωραία, θα πάρω αυτό για να πάω να βρω κάτι, γιατί χωρίς αμάξι θα δεν μπορώ. Δεν είναι ωραίο αυτό το αμάξι, αλλά τώρα, για τώρα είναι καλό. Πάμε από τις ράγες του τρένου. Σπινιά. Σμαρτάκι. Τα σμαρτάκια μου αρέσουν. Και παρκαρισμένο ρόλας. Όχι, έσπασε το τζάμι. Τώρα θα είναι άχρηστο. Κοιτάξτε πόσο γρήγορα είναι όμως. Έχει και πιο λίγο βάρος. Σπινιά ρε. Όχι.
Μπροστά μου ήταν, πως δεν την είδα. Δεν το έχουμε τα αμάξια. Μόνο μηχανές. Πάμε ανάποδα ή όχι? Πάμε ανάποδα το σιώ. Ωραία. Πρέπει να προλάβουμε να μην μετρακάρουμε. Πώς ακόμα έχει? Ωραία, στρίβουμε εδώ. Περνάμε έτσι. Γράψτε μου σε σχόλιο όσοι παίζετε GTA και βαθμολογήστε πόσο σας αρέσουν τα βίντεο με GTA. Το βίντεο με το GTA. Πέρασα. Ωραία παιδιά, ο στόχος μας τώρα είναι να βρούμε ένα μηχανάκι και να κάνουμε ένα άλμα. Αλλιώς δεν θα κλείσει αλλιώς αυτό το βίντεο. Είδα καλά. Πρέπει να πάω σε μια γειτονιά που ξέρω, αλλά δεν ξέρω που είναι τώρα, που έχει πολλά αμάξια, ωραία αμάξια και μηχανάκια. Νομίζω μπορεί να πήγαινε κάπως στο δρόμο που πάει. Τυχαία βρήκα εδώ. Wow. Δεν πηγαίνω σωστά. Έχω το πιο γρήγορο αμάξι. Τι είναι αυτό εδώ μπροστά? Είναι μπέτο. Πάει πολύ γρήγορα. Τους περνάω. Κοιτάω και από την απέναντι λωρίδα. Μήπως και βρω κανένα μηχανάκι από απέναντι. Ωχ, τι είναι αυτό? Γιατί είναι αυτό? Θα βάλω κόντρα με όλους αυτούς. Θα περάσω όλους, θα τους περάσω όλους στη γέφυρα. Μέχρι να τελειώσει αυτό εδώ το πράγμα. Έλα. Ωραία αμάξι. Όπου να είναι πάω. Ωραία, επειδή δεν βρίσκω μηχανάκι, θα βάλω άλλο challenge για να τελειώσω αυτό το βίντεο. Περιμένετε να παρκάρω. Λέτε, τους έχω όλους αυτούς στο ξύλο ή όχι? Ούτε εγώ ξέρω. Ωραία. 1, 2. Ελάτε ρε, μην τρέχετε. Ωραία, θα σκοτώσω αυτήν εδώ. Α, πέθανε με μια μπουλιά.
Πάρτε. Ο στόχος μου είναι να σκοτώσω 4 άτομα, έχω σκοτώσει ήδη ένα. Και μάλλον, λογικά θα με κυνηγήσει η αστυνομία τώρα. Α, θα σκοτώσω και αυτούς. Να σκοτώσω γρήγορα. Ναι ρε φίλε. Πάρ' το ρε. Θέλεις. Ω, αστυνομία. Σαν μαμπαρία. Πάρ' τη ρε. Άλλον έναν, please, άλλον έναν. Τώρα θα παίξουμε ξύλο, όχι. Έλα, ο τέταρτος, πάρτα ρε. Θες και ξύλο. Πάρτα. Ωραία, παιδιά. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αυτά από μένα. Like, εγγραφή. Γεια σας. Γεια.